Είμαστε στον δρόμο για να πάμε Ασία γωνιά και έκανα μία στάση γιατί αρχικά είναι πάρα πολύ ωραία διαδρομή και είναι πολύ ωραίο αυτό το σημείο. Είμαστε στην Ασία γωνιά. Έχω έρθει εδώ και ώρα, αλλά έκατσα να χαλαρώσω γιατί παιδιά κουράστηκα πολύ στο δάσος που πήγαμε στο προηγούμενο επεισόδιο. Και γιατί είναι το προηγούμενο επεισόδιο, αλλά εγώ πήγα σήμερα. Και πάμε σε μια ταβέρνα που μου είπατε να πάω εδώ στην Ασία γωνιά για να φάω και την υπόλοιπη θα τη γυρίσουμε αύριο. Αλλά μιας που πεινάω και μου προτείνατε ταβέρνα εδώ, άναψαν και τα φώτα, πάμε τώρα στην ταβέρνα Κούνδουρος, που είναι το ποτιστήρι. Δίπλα στην εκκλησία. Φαίνεται πάρα πολύ ωραία ταβέρνα, πέτρινη. Έχω φουσκώσει, αλλά είναι τέλεια. Δεν μπορώ να σταματήσω τρώω. Τα φάγα όλα μόνη μου. Φάγαμε, ήταν πάρα πολύ ωραία. Φούσκωσα πραγματικά. Πήρα και τα υπόλοιπα πακέτο και ήρθα να δω αυτό εδώ το μέρος. Έχουνε βρυσάκια στην ουσία. Βασικά είναι τρεχούμενο νερό το οποίο έρχεται κατευθείαν μέσα από την πηγή, μέσα από το βουνό. Καλημέρα σε όλους. Είμαστε στην Ασία γωνιά. Μείναμε εδώ χτες το βράδυ. Νομίζω ότι κάπου εδώ είναι και το μουσείο που μου έχετε πει να πάμε. Αλλά από ό,τι μου είπαν χτες στην ταβέρνα, υπάρχει μια περίπτωση να είναι κλειστό. Από ό,τι κατάλαβα, επειδή είναι ιδιωτικό μουσείο, αυτός που το έχει, το ανοίγει κάθε Κυριακή. Εδώ το έχει, Μουσείο Γεωργή Ψιχουντάκη, The Cretan Runner Museum. Γεώργη Ψιχουντάκη. Είναι κλειστά από ό,τι φαίνεται. Εν τω μεταξύ, Γιώργο Ψιχουντάκη, έχω και έναν ξάδερφο. Δεν έχουμε καμία συγγένεια. Γενικά στην ταβέρνα χθες πάντως που πήγαμε, είχαμε συγγένεια. Είμαστε σύντεκνοι, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο, με τη θεία μου είναι. Λοιπόν, αλλά από εδώ είναι σε 5 χιλιόμετρα η Παναγιά Ζωοδόχ Πηγής. Άρα πάμε σε αυτό εδώ το κλεισάκι που θα έχει θέα, δεν ξέρω τι, δεν έχω πάει. Σε αυτό το κλεισάκι δεν έχω πάει. Πάμε παρέα να το δούμε. Κοιτάξτε, βρήκαμε τα αγαπημένα μας σημάδια. Αυτά είπαμε, είναι σημάδια για πεζοπορία στην ουσία. Λέει Μητάτα Γήπαρη και Σπυράκι, ότι είναι από εκεί. Λοιπόν, ρωτήσαμε, μου είπε ότι ο δρόμος που είδαμε πριν είναι με το αμάξι, μπορείς να πας πάνω στην εκκλησία και είναι εύκολος βατός. Και υπάρχει ο πεζόδρομος που είδαμε τις ταμπελίτσες που είναι από εδώ. Και μου είπε ότι ο άλλος είναι πιο εύκολος, αλλά εμείς δεν είμαστε για τα εύκολα. Άρα θα έρθουμε από εδώ. Από την πεζόδρομο. Ο οποίος πεζόδρομος είναι στην κυριολεξία μέσα στο δάσος, μέσα στις πέτρες.
Κοιτάξτε εδώ. Εδώ που περπατάω. Τι θέα έχει από πίσω. Άρα είναι δύσκολο να περπατάς σε τέτοιο δρόμο. Είναι ανηφορικός και γεμάτο πέτρες. Προχωράς στην κυριολεξία, δίπλα από τα πρόβατα και από τα μητάτα. Είναι πολύ κουραστικό. Βέβαια έχω την αίσθηση ότι και εγώ μάλλον κουράζομαι πιο εύκολα πλέον. Πρέπει να το κοιτάξουμε αυτό. Το ξέρετε αυτό εδώ το φυτό? Είναι τσουκνίδες. Είναι από τα χειρότερα μου φυτά. Γιατί αν την ακουμπήσεις το κοτσάνι της, σε φαγουρίζει για ώρα που είναι πολύ σπαστικό. Αλλά όταν πήγα στη Γαλλία, εκεί ο άνθρωπος, ο Έρικ που εργαζόμασταν, μία μέρα μας έφτιαξε τσουκνιδόσουπα. Σούπα δηλαδή με τσουκνίδια. Που ήταν υπέροχη. Άρα ναι, πλέον δεν είναι το χειρότερο, δεν το αντιπαθώ πάρα πολύ. Άμα είναι να το τρώω. Βγήκαμε εδώ σε ένα μητάτο και έχει εδώ πέρα μια ταμπέλα για την πεζοπορία. Μας λέει να πάμε από εκεί. Είναι κλασικό εδώ στην Κρήτη, δεν ξέρω αν το κάνουν κι αλλού, να στολίζουν στις πόρτες κέρατα τράγων ή γενικά νεκρά ή κεφάλια από ζώα κτλ. Δεν ξέρω γιατί είναι αυτό. Θα ρωτήσω. Να δω μετά αν το ξέρει κάποιος. Γιατί το κάνουμε αυτό. Είναι σαν να περπατάω στο χωριό μου. Λεφτά θα πάρω. Κατάλαβες. Περπατάω σε βοσκοτόπια. Αυτό εδώ είναι άλλο ένα ενδιαφέρον λουλουδάκι που έτρωγα, ας πούμε, μικρή. Βασικά τώρα δεν έχει, είναι ξερά, αλλά εδώ κανονικά έχει κάτι κίτρινα λουλουδάκια που τα παίρνεις και τα ρουφάς και παίρνεις μια πολύ μικρή δόση μελιού. Επειδή πάνε μέλισσες στις τρυπούλες του και φτιάχνουν μέλι, ξέρω εγώ. Το μονομάτι μας μικραίνει πάλι. Γίνεται πάλι όπως πριν, πετρόδες. Άμα θέλετε να πάρετε έτσι μια γερή τζούρα προβατήλας, είναι ο καλύτερος περίπατος. Σε κάποιους αρέσει αυτή η μυρωδιά. Πόσο εύκολα πάνε οι κατσίκες στα βράχια. Και σήμερα ξέρουμε ότι αυτό εδώ σημαίνει ότι ο δρόμος τρίβει αριστερά. Το μονοπάτι πάει από εκεί. Πού από εκεί δεν έχω ιδέα. Ευθεία λέει. Είδε ένα εκεί πάνω σημάδι. Όπα. Λέει τώρα να στρίψουμε δεξιά. Όπα. Κοίτα που σκαρφαλώνω ρε φίλε. Εντάξει, καλή κατσίκα είμαι κι εγώ ρε. Κοιτάξτε πού με πάει να περπατήσω. Και έχει και σημάδι ότι ναι, πάω σωστά, κοίτα. What?
Κοίτα εδώ. Ναι, λέει, από εδώ να πάω. Και βλέπω, να ξέρετε, σημάδια και πρέπει να πάω όλο ευθεία εκεί. It's amazing. It's fantastic. Κουράστηκα. Πάρω λίγο χρόνο με τον εαυτό μου σε αυτήν εδώ την πετρούλα. Εδώ. Κάτσω λίγο να απολαύσω. Yeah. Εδώ αγαπημένη μας στροφή. Ναι, το μονοπάτι πάει από εκεί. Ναι, το βλέπω το μονοπάτι, ισχύει, αυτό είναι. Εδώ που έκανα πεζοπορία, από πριν έβλεπα εκεί τον καπνό και νόμιζα ότι ήταν κάποιο μητάτο ή κάτι τέτοιο που απλά καίει κάτι δικά του, ξέρεις, που το κάνουν συχνά. Τελικά όσο ανεβαίνω εδώ πάνω βλέπω ότι η φωτιά επεκτείνεται γενικά και κατάλαβα ότι μάλλον δεν είναι κάποιο μητάτο, πρέπει να έχει πάρει φωτιά, αλλά είναι μικρή ακόμα, τώρα πρέπει να πιάσε και είναι σχετικά ξερόβουνα κιόλας. Πήρα την υπερασπιστική, άρα υποθέτω ότι θα το δούνε και θα το φτιάξουν. Πάμε να δούμε αυτό το βατό μονοπάτι. Ο Θεός να το κάνει. Παιδιά, πραγματικά κάνει αναρρίχηση, δεν είναι πεζοπορία. Εδώ, να ξέρετε, αν θέλει κάποιος να έρθει, είναι στυλ αναρρίχησης, δεν είναι απλά βάτο μονοπάτι. Βέβαια, εντάξει, εύκολη αναρρίχηση, την κάνω βλέπεις με το ένα χέρι, αλλά γενικά, εντάξει, είναι αναρρίχηση, θέλει προσοχή, δεν είναι για όλους. Με δίκαμε, μετά πάει κάπως έτσι. Πορεία. Οι άνθρωποι που είναι από εδώ, από την αστή γωνιά, το έχουν κάνει αυτό το μονοπάτι. Πολύ κουραστικό, αλλά είναι τέλειο, πραγματικά. Έχω κουραστεί πάρα πολύ, μπορώ να πω. Αλλά είναι υπέροχα, ενώ ότι το έχω πει 500 φορές. Καλά δεν μπορώ να μιλήσω, μιλάμε. Είναι τόσο ωραία η θέα και όλη η εμπειρία που αξίζει γενικά να το κάνεις. Αλλά ναι, νομίζω ότι λίγο τρέλα πρέπει να την έχεις, η αλήθεια είναι. Λοιπόν, ακόμα περπατάω εδώ και πολλή ώρα, έχω ώρα να βγάλω βίντεο, αρχίζει να νυχτώνει, προσπαθώ να κάνω γρήγορα πριν νυχτώσει. Έχουμε ακόμα νομίζω γύρω στο 1/4, 1/3, έχουμε αρκετό δρόμο δηλαδή, αλλά οκ, φαντάζομαι ότι θα φτάσουμε σύντομα. Το πρόβλημά μου ήταν ότι ακόμα και να φτάσουμε, πώς θα γυρνούσα πίσω, γιατί είναι 5 χιλιόμετρα μακριά από το χωριό. Τελικά μάλλον βρέθηκε μια κοπέλα να έρθει να με πάρει. Αυτό είναι το καλό. Το
κακό είναι ότι δεν έχω πιει νερό τόση ώρα. Έχει στεγνώσει το σώμα μου. Η φάση είναι ότι όσο νυχτώνει και όσο ανεβαίνω πάνω, είναι ότι κάνει και κρύο. Αλλά θα καταφέρουμε. Εντάξει, λίγο παλούκι. Λίγο δύσκολο τελικά αυτό σήμερα. Αλλά το απολαμβάνω. Ο Θεούλης με αγαπάει γενικά, να ξέρετε. Πέρασε πραγματικά, δεν ξέρω, μια καταιγίδα. Δεν ξέρω τι ήταν, ένα σύννεφο που ήταν. Παιδιά, ήταν τρομακτικό. Ήταν τρομακτικό. Είχε αέρα βολή. Έβρεχε, πες να ήταν κοκοσάλι, ήμουνα και πολύ ψηλά. Κρύο, είμαι μόνο με ένα φούτερ. Τρόμαξα. Αν συνέχιζε έτσι θα ήταν δύσκολα πολύ. Αλλά έφυγε, έχασα όμως το μονοπάτι μέσα σε αυτή την καταιγίδα που είχε, ας πούμε. Έχασα το μονοπάτι, αλλά δεν πειράζει, γιατί είδα ότι εκεί είναι ο δρόμος και κατεβαίνω σιγά σιγά από εδώ, ξερόγουνα. Δεν έχει μονοπάτι, αλλά εντάξει, κατεβαίνει σιγά σιγά προσεκτικά να φτάσω στο δρόμο και μετά άμα φτάσω στο δρόμο βλέπουμε. Να φύγω τουλάχιστον από τα κατσάβραχα, τα χόρτασα σήμερα, φτάνει, κουράστηκα πραγματικά πολύ. Τα πόδια μου πολλές φορές τρέουνε. Τώρα ήμουν full ψηλά στην κορυφή και έκανε πολύ κρύο. Τώρα παίζει ρόλο και ότι κατεβαίνω σιγά σιγά. Νομίζω ότι πλέον είμαστε καλά. Αφού έφυγε αυτό το σύννεφο και αφού βλέπω το δρόμο, εντάξει, μετά δεν με νοιάζει, αλλά εντάξει. Βγήκα στον δρόμο. Παιδιά, δεν πάω στην εκκλησία. Δεν ξέρω, μπορεί να έρθω άλλη στιγμή με αμάξι. Εν τω μεταξύ, ούτε καν κανονικό αμάξι δεν έρχεται εδώ. Θέλει 4x4. Άρα ακόμα και να έρθουν να με πάρουν θα είναι δύσκολο. Άρα θα γυρίσω όσο μπορώ με τα πόδια προς τα πίσω από τον κανονικό δρόμο αυτή τη φορά, για να έρθουν να με πάρουν όπου μπορέσουν ή αν συναντήσω κάποιον να με γυρίσει στο χωριό. Δεν πάω στην εκκλησία γιατί πλέον είναι περισσότερο θέμα επιβίωσης
παρά απλά τουριστικά. Έχω κουραστεί πάρα πολύ και πρέπει κάποια στιγμή να γυρίσω πίσω. Αυτό με νοιάζει, να γυρίσω πίσω. Άρα παίρνω το δρόμο της επιστροφής και ελπίζω να συναντήσω κάποιον. Αλλιώς θα βάλω να έρθουν να με πάρουν. Καλά, τι μέρη έχω δει σήμερα, δεν παίζονται. Κοίτα εδώ. Μπορεί να ζορίστηκα σήμερα, αλλά έχω ανταμειφθεί τουλάχιστον με τα τοπία που έχω δει. Περπατάω στον δρόμο της επιστροφής, αλλά είναι 1,5 ώρα περπάτημα για να γυρίσω πίσω με τα πόδια και παραπάνω λίγο. Και γι' αυτό έστειλα μήπως μπορέσουν να έρθουν να με πάρουν. Θα δείξει. Γιατί η κοπέλα που ήταν να έρθει να με πάρει σχολάει πιο μετά. Θα δούμε. Ή αυτή θα έρθει ή αν είναι κάποιος από το χωριό. Θα δούμε. Ασή γωνιά 1 ώρα και 45 λεπτά. Εν μεταξύ δεν σας είπα ότι από εκεί γενικά είναι η Ασή γωνιά που ήρθαμε. Ακριβώς απέναντι είναι τα Μυριοκέφαλα, τα οποία Μυριοκέφαλα είναι το χωριό μου. Από εκεί κατάγεται η μάνα μου, από εκεί είναι η μάνα μου. Και τα Μυριοκέφαλα είναι στο νομό Ρεθύμνου και η Ασή γωνιά είναι στο νομό Χανίων. Και απλά τους διαχωρίζει ένας ποταμός ενδιάμεσα, που είναι τα σύνορα Χανίων με Ρεθύμνου. Και είναι τόσο κοντά το ένα χωριό με το άλλο, αλλά ανήκει σε διαφορετικό νομό. Μια μισή ώρα μονοπάτι σε ανηφορική κλίση, χωματόδρομος με τα πόδια, μου φάνηκε εύκολο και αποφάσισα να πάρω το δύσκολο μονοπάτι. Τώρα θα μπορούσε να έρθει να με πάρει η κοπέλα που σας έλεγα, αλλά επειδή ο δρόμος δεν είναι και βατός πολύ, δεν είναι εύκολος ούτε για αμάξι, και επειδή το έχω πάρει σιγά σιγά κούτσου κούτσου γύρω πίσω ρε παιδί μου, της είπα να μην έρθει. Θέλω καμιά ώρα για να φτάσω πίσω στο χωριό, αλλά σιγά σιγά τα καταφέρνω. Η αλήθεια είναι ότι έχω κουραστεί πάρα πολύ, αλλά δεν σταματάω και δεν το σκέφτομαι. Και αυτό ήθελα να πω, ότι το μυστικό γενικά σε οτιδήποτε έχουμε να κάνουμε που μας φαίνεται δύσκολο και βουνό είναι να μην το σκεφτόμαστε. Απλά το κάνεις, απλά πράττεις. Δηλαδή, έχει και αέρα. Δηλαδή εγώ τώρα που έχω να περπατήσω, απλά περπατάω. Χωρίς να σκέφτομαι τι και πώς, πόσο ακόμα. Απλά περπατάς και χωρίς να το καταλάβω ήμουν εκεί πάνω στο βουνό και έχω κατέβει μέχρι εδώ που είμαι τώρα. Έχω περίπου άλλο τόσο. Εντάξει, σιγά θα φτάσουμε. Η αλήθεια είναι πως σήμερα ούτε καν έχω φάει. Έφαγα μόνο ένα μανταρίνι και μια βανίλια το πρωί για πρωινό. Πια ίσα νερό το πρωί. Δεν έχω φάει τίποτα, δεν έχω πιει νερό τόσες ώρες. Έχω κουραστεί πάρα πολύ, κάνει κρύο. Αλλά δεν σταματάω. Λίγο θα φτάσουμε, το ξέρω ότι θα φτάσουμε. Όλα καλά. Σήμερα ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Πολύ δύσκολη. Πολύ κουραστική. Αλλά τρομερή εμπειρία. Μίλησα με μια κοπέλα από το χωριό, η οποία μου είχε στείλει το πρωί για να περάσω από το καφενείο, καφετέρια που έχει στο χωριό. Τραμπουλήξω για το πόδι μου, αυτό μας έλειπε. Και ναι, μίλησα μαζί της, μήπως υπάρχει κάποιος από το χωριό να με μαζέψει. Γενικά τέτοια ώρα είναι λίγο δύσκολο, όλοι είναι στα υπόστεγα, αλλά μου είπε ότι είναι κάποια υπόστεγα στο δρόμο μου. Αν τα συναντήσω
να πάω ένα υπόστεγο, να μου δώσουν νερό, μπορεί να με φέρουν μετά από εκεί στο χωριό. Εγώ τώρα το μόνο που σκέφτομαι είναι να ήμουν στο μαγαζί αυτό και να πίνω μια ζεστή σοκολάτα. Αυτό θέλω. Νομίζω ότι γι' αυτό παλεύω. Μην χαλάς. Κοίτα, έρχονται σύννεφα, ψυχαλίζει. Σε παρακαλώ, μην χαλάς. Μόνο μην μας κάνει κακό καιρό. Να φτάσω και μετά κάνω ό,τι θέλεις. Ελπίζω να σταματήσει. Εκεί ευθεία είναι το χωριό. Μία ευθεία είμαστε που λέει ο λόγος. Εντάξει, δεν είναι πάρα πολύ μακριά ακόμα. Αλλά μη βρέξει τώρα, σε παρακαλώ. Βρήκαμε νερό. Τουλάχιστον. Wow. Νερό, επιτέλους. Τρομερό. Θέλω να το πιω όλο. Αλλά δεν κάνει να πιεις πολύ. Θέλει λίγο. Όταν έχεις να πιεις τόση ώρα. Ήπιαμε νεράκι τουλάχιστον. Λοιπόν, τώρα πραγματικά αισθάνομαι ότι είναι τελική ευθεία, δεν έχω πρόβλημα. Αισθάνομαι σαν να έχω φτάσει. Όλα καλά. Με βάση αυτό που πέρασα. Εδώ είναι τα υπόστεγα γενικά των ανθρώπων. Έστειλε η Κυριακούλα που σας είπα από το καφενείο. Έστειλε εδώ στους ανθρώπους. Με περιμέναν έξω από το υπόστεγο. Ή με ακούσαν να μιλάω, δεν ξέρω. Και μου λένε πιες νερό εδώ, έχει φρέσκο νερό, είναι καθαρό. Από την πηγή κατευθείαν. Και έπια νεράκι τουλάχιστον. Να πάρω έτσι λίγο δύναμη. Μέχρι να φτάσουμε στο χωριό. Μου είπαν αν θέλω να τους περιμένω, δεν θα αργήσουνε. Αλλά ανυπομονώ λίγο να φτάσω στο βαν. Άρα γυρνάω στο βαν και θα τους συναντήσω μετά στο καφενείο. Καφενείο, καφέ. Αυτό. Στο καφενείο του χωριού θα τα πούμε εκεί. Μου στείλε τώρα και η κοπέλα πάλι και μου λέει ότι έρχονται να με πάρουν. Άρα τελειώνουν τα βάσανά μου. Αλληλούια. Αυτή η περιπέτεια φτάνει στο τέλος της. Είδα τα φώτα του αυτοκινήτου. Έρχονται. Παιδιά, είμαι έτοιμη να κλάψω από τη συγκίνηση. Αυτές είναι εμπειρίες. Full γεμάτη εμπειρία ζωή. Ήρθανε. Σας το δείξω. Αμάξι. Γεια σας! Γεια σας! Ήπια από την πηγή κατευθείαν. 500 μέτρα δίπλα ήμουνα και δεν πήγα γιατί ήρθε ένα σύννεφο με φουλ αέρα και βροχή. Ναι, ήταν επειδή δεν έχω του φάνει τίποτα. Και ήταν μετά θέμα επιβίωσης, δεν λέω άστο. Μα μου λέτε αυτός ο άνθρωπος που πήγες και είπες νερό στο υπόστεγό του είναι ο αδερφός του. Ναι. Και μου λέει, μωρέ, εκείνη την κοπελιά λέει από το Το TikTok. πρωί μας είπε πάρτε τηλέφωνο να πιει ένα καφέ. Την επέτυχα λέει, αλλά δεν σου μύρισε λέει γιατί νόμιζε πως κοιμάσαι το πρωί. Ναι, καλά μπορεί και να κοιμόμουν. Δεν θα του στείλω μήνυμα και άμα το δει να απαντήσει. Ναι, στείλε. Εντάξει. Όλα καλά, όλα καλά. Όλα καλά. Τώρα έφτασε στο τέλος του. Ήρθα! Γεια σας! Καλώς ήρθα!
Τι ωραία που είστε εδώ. Πω, τι τέλειο είναι αυτό. Τι περιποίηση είναι αυτή. Και ένα νερό παρακαλώ. Είχαν σαν προϊστάμενο. Τέλειο. Τι περιποίηση είναι αυτή. Δεν μπορεί ο καθένα να κάνει. Δεν μπορεί όπως έκανε. Καλέ. Καλέ, αυτή είναι πολύ ωραία. Καλέ, αυτή είναι όντως πολύ ωραία. Γλυκάκι θα σου φέρουμε. Τρώνε εδώ και γλυκό ποιος έρθει. Α, και είναι για το γλυκό αυτό το τσισκέκ και δεν είναι πολύ γλυκό και είναι τέλειο αυτό. Τα αγαπημένα μου είναι. Καλέ, για... Τι να πω. Δεν θέλει να τρελαίνει, δεν θέλει να παντρευτεί. Θα βρει μόνη της, τα τέτοια κοπέλα είναι και δεν θα βρει άμα θέλει. Cheesecake και powerband. Καλύτερη περιποίηση. Και τελικά μια δύσκολη μέρα τελείωσε με τον καλύτερο τρόπο. Μετά από το καφέ με κάλεσαν στο σπίτι τους για να μου κάνουν το τραπέζι. Αυτές είναι οι καλύτερες στιγμές, οι καλύτερες εμπειρίες. Είναι το καλύτερο κομμάτι στο ταξίδι που κάνω. Όταν γνωρίζω όμορφους ανθρώπους. Με βάζουν στην καθημερινότητά τους, με καλούν στο σπίτι τους, μοιράζονται το φαΐ τους μαζί μου. Άνθρωποι που μέχρι πριν λίγες ώρες ήταν άγνωστοι για μένα. Θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και ότι είμαι πολύ ευγνώμων και χαρούμενη που σας γνώρισα. Όποιος βρεθεί στην Ασία γωνιά μην ξεχάσει να φάει αυτό το cheesecake και να γνωρίσει αυτή την παρέα στο καφενείο. Έγινε η κλασική μας παρέα, το καφενείο, το παρεάκι το βράδυ. Κάλλιο αργά παρά ποτέ λένε. Ήρθε η ώρα να φύγουμε από το αγαπημένο μας καφέ. Δεν σου έχεις να μου ευχηθείς κάτι. Θα σου ευχηθώ να είσαι γερή, δυνατή, να κάνεις τη δουλειά σου καλύτερα, την κάνεις έτσι κι αλλιώς και πάντα καλά ταξίδια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τσίφι. Να έρχεσαι πιο συχνά να σε βλέπουμε, σ' αγαπάμε πάντα, σε βλέπουμε και χτυπάμε τα... ξέρεις. Sex και bed, subscribe. Γεια σου ρε. Πάμε, subscribe, like και σχόλιο. Αυτό δεν θέλω να πούμε. Πάμε, γεια.